θα δουν κατευθείαν μια αύξηση συνταξιούχοι. Γιατί δεν θα λάβουν κατευθείαν ο συνταξιούχος λαμβάνει το καθαρό ποσό, έτσι, λαμβάνει το ποσό της σύνταξης και στη συνέχεια εφαρμόζεται απευθείας ο φόρος. Οπότε η αύξηση θα τη λάβουν κατευθείαν, θα δουν δηλαδή αυξήσεις στις τσέπες τους. Απλά αυτό αφορά περισσότερο τους συνταξιούχους που λαμβάνουν μια σχετικά υψηλή σύνταξη. Δηλαδή, μια σύνταξη η οποία είναι γύρω στα 1.400 με 1.600 ευρώ. Εντάξει, το θέμα είναι Γιατί όμως το λέτε αυτό? Ουσιαστικά η μέση σύνταξη στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι γύρω στα 1.200 ευρώ. Έτσι. Με την κύρια και την επικουρική μαζί. Η μέση κύρια σύνταξη είναι γύρω στα 1.000 ευρώ. Οπότε κάποιος ο οποίος λαμβάνει μια σύνταξη γύρω στα 1.000 ευρώ είναι 12.000 ευρώ τον χρόνο. Έτσι. Οπότε δεν θα προλάβει να δει την ουσιαστική φορολογική ελάφρυνση. Άρα ουσιαστικά από τις αλλαγές στους φορολογικούς συντελεστές οι χαμηλοσυνταξιούχοι δεν έχουν κάτι να περιμένουν. Δεν έχουν. Επίσης, κάποιος ο οποίος λαμβάνει σύνταξη κάτω από 777 ευρώ δεν έχει αυτή τη στιγμή έχει αφορολόγητο όριο. Δεν είναι αφορολόγητο, είναι τυπικός αφορολόγητο λόγω της έκπτωσης φόρου, αλλά δεν φορολογείται η σύνταξη. Υποτίθεται ότι αυτοί περιμένουν να δουν κάτι τώρα. Ναι. Τώρα με την προσωπική διαφορά θα δούμε εκεί κάτι. Τι ακούτε, τι μαθαίνετε, έχουμε και μια κάρτα ετοιμάσει γι' αυτό. Γενικά, αυτά με την προσωπική διαφορά ακούγονται εδώ και καιρό. Η προσωπική διαφορά εφαρμόστηκε για πρώτη φορά το 2016 μετά τον επανυπολογισμό των συντάξεων με τον 4387 του 2016. Οπότε, τι έγινε εκείνη τη στιγμή? Πολλά ποσά των συντάξεων. Εδώ βλέπουμε και ένα καθαριστικό σημείωμα, κύριε Λιβογιάννη, συγγνώμη για να σας βοηθήσω τη συζήτηση. Βλέπουμε ένα καθαριστικό σημείωμα μια σύνταξη. Τι βλέπουμε λοιπόν εδώ? Βλέπουμε ότι οι μεικτές αποδοχές, κύριε Λιβογιάννη. Έτσι, οι μεικτές αποδοχές είναι 2.400 ευρώ. Έτσι. Και πώς εφαρμόζονται μετά οι κρατήσεις? Η πρώτη κράτηση που εφαρμόζεται είναι η εισφορά αλληλεγγύης συνταξιούχων, η οποία αυτή τη στιγμή ξεκινάει από 6% και έχει διάφορα κλιμάκια.